Εφηβαίο. Πάμε. Έλα. Ναι. Α, για πάμε. Ακούτε. Δεν μιλάς σωστά, έφυγες. Δεν θα είσαστε... Άκουτα. Μαγκές από το τηλέφωνο θα μιλάτε ευγενικά. Είναι σαν να παίρνετε σε εταιρεία θα μιλάτε εδώ πέρα. Δηλαδή, όχι σε τράπεζα. Για να σας κάνουμε επιμήκυση διαπλάτηση του κονταλίου. Έτσι, θα μιλάτε ευγενικά, ας τα ναι και τους μάγκες. Όχι, θα μιλάτε ευγενικά και θα δούμε, θα εξαρτηθεί από τη συμπεριφορά σας. Μάγκες και να έχετε πουλήσει τη Μακεδονία δεν γίνεται. Όποιος είναι μάγκας πάει και πολεμάει και στηρίζει τη Μακεδονία του, την πόλη του, τη χώρα του και μετά την ομάδα του και το πρωτάθλημά του. Μάγκες αλλού, στα Σκόπια, αν θέλετε και μετά κάντε όσο θέλετε τους μάγκες. Πάμε στους επόμενους. Έλα. Ναι. Έλα, φίλε. Κοκκίνησε, κοκκίνησε της μάνα. Άκου να δεις τον έχουμε... Έχει κοκκινήσει η κολοτριπίδα σου, σας ναι. Την έχουμε γυρίσει σαν κάλτσα. Αυτό. Ό,τι ομάδα και να είσαι. Άκου να σου πω. Και εμείς μιλάμε για εσάς προσωπικά. Δεν μιλάμε ούτε για τις μανάδες σας, ούτε για τίποτα. Άλλο που ξερασταλιάζουν και δεν τις θέλουμε. Αλλά δεν μιλάμε. Τις θείες σας για πλάκα. Δεν μιλάμε. Και συγκεκριμένα στη θεία σου πες να αφήσει τα λεφτά στο κομμωδίνο. Όλο μαλακίες κάνει. Πάει και τα βάζει κάτω σε μένα και δεν τα βρίσκουμε. Στο κομμωδίνο όπως θέλει. Και η θεία σου και η αδερφή σου. Που κοκκίνησε. Σας έχουμε γυρίσει την κολοτρυπίδα σαν κάλτσα. Ό,τι ομάδα και να είσαστε. Εσείς οι θρασείς. Άμα θέλετε, θράσος είμαστε κι εμείς από τον Πειραιά. Και σας τα έχουμε κάνει κιόλας. Δηλαδή εσείς τα λέτε. Εμείς σας τα έχουμε κάνει. Μην ξύνεστε στην κλίτσα του τσοπάνη. Πάμε στο επόμενο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λεωνίδας από το ερατικό Κορδελιό της Θεσσαλονίκης. Ναι. Πότε να κουρευτείς, ρωτάει. Τι είπε. Να κουρευτείς. Λοιπόν. Α, να το πω. Πες, ναι, πέρα, για σένα λέει. Όχι, όχι. Εχθές το βράδυ. Είχα πει ότι θα κουρευτώ Βουλή. Το έκανα εχθές το βράδυ. Αλλά είχα πει για το κάτω το κεφάλι. Και αν δεν το πιστεύετε, φέρετε τις αδελφές σας να το δείτε. Και εσείς. Εμένα μου το είπε. Εντάξει είμαστε. Δεν είχαμε πει, εσείς δεν καταλάβατε καλά. Εντάξει είμαστε. Τον έχω βουλή. Δηλαδή, εάν δεν πιστεύετε, φέρετε τις αδελφές σας, τις θείες σας, τις νονές σας, τις γιαγιάδες σας, μέχρι 40 χρονών. Τα ψηλά γράμματα να διαβάζετε. Φέρε λίγο το παιδί, να δείξουμε έτσι μια καρικατούρα. Τα ψηλά γράμματα να διαβάζετε, κοιτάξτε. Φέρτε το παιδί το μαύρο φορεμένο. Ρε εκεί. Έλα, ρε, για ξύριστε, δεν πειράζει. Έχει για κάτω. Δεν πρέπει να ανοίξει από κάτω. Βάλτε το. Έλα, πρέπει να ανοίξει. Λοιπόν. Βάλτε από κάτω, ρε. Εκεί. Έχει ένα κουμπί εδώ. Ναι, δεν πειράζει. Δεν φέρνει την τζάπου, φέρετε και έτσι. Χωρίς κουμπί. Δεν πρέπει να. Να το κάνει, δεν χρειάζεται. Εδώ είναι. Ούτε μία τρίτη. Φαίνεται. Γουλή. Φαίνεται. Είναι ο γουλή. Φαίνεται. Φαίνεται, ρε. Βλήγατε καμιά τριχά. Αφού δεν φαίνεται, ρε. Κάτα τάκι να δείξεις το... Σου, εδώ το δώσεις. Δείξε το εκμαγείο. Ορίστε. Ορίστε. Ο μόνιμος γαμιάς σας, ο Ολυμπιακός. Και live τι ώρες μπορούν να σε επισκέπτονται, τάκι, live, να μα θέλουν να δουν το στοίχημα, δηλαδή... Γίνεται... 24 ώρες. Το 24 ώρες. Ναι, ναι. Με κουμπιά είναι η φερμουάρ. Φερμουάρ, εξηλωμένο, για να είναι έτσι. Ωραία. Εντάξει είμαστε. Τι διαβάζεις τώρα. Περίμενε, κάτι βρήκα. Τι βρήκες. Α, θα τα πούμε μετά. Να πάμε και στις νίκες. Δεν θέλεις άκη μου. Περίμενε ρε τάκη με τις νίκες. Έχουμε πορεία. Πάμε στο επόμενο. Δεν πειράζει. Σε μην καλησπέρα, νομίζω. Παιδιά. Γεια σου φίλε. Καλησπέρα Τάκη, καλησπέρα Άκη. Καλησπέρα. Παρακτήσιμο από Αθήνα. Ήθελα να μιλήσω για το ντέρμπι που έγινε. Πες. Ήταν μια μεγαλειώδης νίκη του ΠΑΟΚ. Μείνε με το μεγαλείο σου, άκουτε για μεγαλεία, ρε μπουρδέλα. Δεν μπορείτε να μιλάτε εδώ πέρα. Όχι, θα μπορούσαν να εκεί. Ναι. Εάν περάνε και στις ήττες τους. Α? Αν περάνε και τα χάνανε. Ναι, είναι και το μεγαλείο εκεί. Εκεί. Εμείς, τι γίνεται εκεί. Μόλις έχουμε χάσει. Πουτάνες. Ε, πουτάνες. Μόλις έχουμε χάσει. Από εσάς, έτσι. Δεν κερδίσαμε. Αυτό είναι μεγάλο. Ναι, μόλις δεν έχουμε κερδίσει.
Πώς γίνεται αυτό. Καλή είναι να είσαι παρόντας πάντα. Και εμείς άκουτε. Εμείς είμαστε παρόντες πάντα. Και το πρωτάθλημα το βλέπετε. Και τη Μακεδονία μας θέλουμε, όλα τα θέλουμε. Έτσι. Και την Ελλάδα μας θέλουμε, όλα. Δεν κάνουμε πάσο πουθενά. Έτσι. Αυτό είναι το μεγαλείο. Το δικό σας είναι το μεγαλείο της κολοτριπίδας. 20 χρόνια εκπομπή. Χάνουμε, κερδίζουμε, εδώ είμαστε. Εσείς χάνεστε μετά. Και συγκεκριμένα κιόλας. Για 4 χρόνια έχει χαθεί. Έχετε σιγά-σιγά και... εθνική φύση και τα λοιπά. Κάποιοι... Ο Παναθηναϊκός 20 χρόνια έχει κάνει 2. 18 χρόνια έχει χαθεί. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Και επειδή κρίνετε από τους εαυτούς σας, δηλαδή κάποιοι παίρνατε τηλέφωνο και λέει θα βγείτε, λέει τη Δευτέρα, ναι. Την Παρασκευή. Δεν υπάρχει ρε μέρα που να μην έχει βγει. Και το ρεύμα να έχει κοπεί θα βγούμε. Δεν υπάρχει μέρα. Δηλαδή με ποιον, δηλαδή τι, να φοβηθούμε να αντιμετωπίσουμε τι. Ποιο να είναι, ρε. Τι γίνεται, Φλόρ. Πάρτε τους Αριανούς και 31 και πέστε τους ότι μπορεί να φτάσετε φέτος στα 10 αγώνες στα 3. Αυτούς ασχολείστε. Αυτές εκεί στην πόλη σας, όταν λέτε μια πόλη, μια ομάδα, ένας λαός, τι είναι αυτά που λέτε, είναι καραγκιόζιδες. Ο άλλος σας περνάει, καραγκιόζιδες. Μια φέτα, μια πατά. Και να ασχοληθώ εγώ με εσάς. Ναι. Ρε, ακούστε και τελευταία φορά κάτι. Εμένα, αντίπαλός μου είναι ο Παναθηναϊκός. Ούτε η ΑΕΚ, ούτε ο ΠΑΟΚ, ούτε κανείς. Και αυτούς με το ζόρι τους κρατάμε. Με νίκια και με δόντια. Διασωληνωμένους τους κρατάμε να έχουμε ένα αντίπαλο. Από εσάς δεν αναγνωρίζουμε τίποτα. Λοιπόν, τι γίνεται με την κλήρωση, πάμε σε διάλειμμα και μετά. Ετοιμαστείτε. Έτσι. Γίνεται η κλήρωση τώρα με το... μόλις κανάρθουμε.